Όχι, ακόμα κάτσε λίγο. Τι έχεις πάει? Η ώρα είναι 6 και 20. Είναι. Βιάζεις εσύ. Ωραία, τι θέτε. Θες να πάρεις το αμάξι από να κοτσάρεις, να τα βάλεις στη θάλασσα, στη λίθρα. Ό,τι θες εσύ. Ωραία, και εμείς να έρθουμε. Θες να κάτσεις και να έρθεις πιο μετά, να είσαι κοτσαρισμένο. Ό,τι θες. Εσύ θες να φύγεις. Εγώ πρέπει να πάω κάτι γιατί έχουμε μετά να πάμε εδώ στο Λουβάκι. Εσύ τι σκοπογείς? Εγώ... Όχι, έχω να πάρω ένα τηλέφωνο να κυρώσω μια δουλειά. Τι θέλετε να κάνουμε? Εσύ αν φύγεις υπάρχει μια εναλλακτική λύση. Εσύ τι θες να κάνουμε? Εσύ ρε εσύ τι Εγώ μέχρι το βράδυ 1 η ώρα είμαι Λάσκα. Μέχρι μία. Μία τι έχεις? Έχω κοιμηθώ. Φίλε εσύ κάνω. Εγώ είμαι το βλέπω. Κάτσε να ρωτήσουμε κάτι. Πάμε. Τι μου κάνεις για την αλήθεια, περίμενε. Με κάνεις λιγάκι πριν. Αυτό σου λέω βούτα. Κάνεις άνοιρα. Δεν κόκκατε. Αυτή η μαλακή εδώ πέρα δεν κουμπώνει κάπου. Καπάκι. Θέλει ένα μοντάζ αυτό. Πες το άλλο. Δεν τραγουδιάζεις, μη φοβάσαι. Πρώτα και θέμα πιάσε το κεφάλι. Εγώ έφαγα μερικές καλές. Τόσο δεν σου λέω δεν πόνεσαι, γιατί μια της έδα και καθόλου με το κεφάλι. Έφυγα βούτα, μακροβούτητα. Δεν πόνεσαι, λέω. Καθόλου και μια με το κεφάλι, λέω δεν πόνεσαι. Τι σούβα είναι. Θέλει... Δεν ξέρω. Θέλει να κάνει... Μασέλα. Γιατί πράγμα. Θα κάνεις κολοτούμπα. Ναι, εννοείται, έτσι γίνεται. Πάμε. Άμα το κάνεις, σου δίνω το jet για μια εβδομάδα. Τι θες, παθαρό μου. Τον Ταρζάν. Λοιπόν, όταν κάνει το άλμα, θα σου λέω να κόβεις ταχύτητα. Γιατί το... Εμένα που ήκοψε, ξέρεις, μου χαλάσε το σκηνή Ναι. και ξανατέντωσε. Μα έγινε. Πάμε! Έλα μωρί! Έλα! Υπάρχει το κάνει. Το γραμμίκο, ναι. Υπάρχει το κάνει. Κατά κάποιο τρόπο, ίσως να θέλει να κάνεις και έτσι το σκάφος. Για να του δίνεις ευκαιρίες. Προσπαθούσα πας και σε κάνω και πεις. Ξέρω, πρέπει.
Φάνηκε ότι θα πέσεις. Φάνηκε ότι θα πέσει και λέω μην τον εγάμισω και το ξαναπιάνε με το σκηνή και έκοψα. Το παιδό είναι δεξιά. Πάμε. Εντάξει. Έλα, κοίτα το φάκι. Όλη πιελίγια. Το παράτησε τον αέρα. Θα σκίσω τα διπλώματά μου! Θα τα σκίσω! Θα σκίσω τα διπλώματα! Μίλησα ανάποδα! Θα σκίσω τα διπλώματά μου! Θα τα κάνω όλα χέρι! Άφησες το σκηνή πριν κάνει δοκιμάσεις. Πριν ξεκινήσει την τούμπα το άφησες. Θα σκίσω τα διπλώματά μου όλα, τα πάντα! Πότο που σε δεχτήλι με κάνει! Έλα φίλε! Τι να σου πω, Το σκηνή δεν μπορεί να σε χτυπήσει για κανένα λόγο. Δηλαδή ακόμα και στον αέρα να είσαι θα φύγει μπροστά το σκηνή. Δεν το προσπερνάς, μην ανησυχείς. δεξιά! Αριστερά. Το πήρε και βάζει και τα χέρια πίσω. Αυτό μου κάνει. Κανονικά δεν πρέπει να πεις πρώτα με το κεφάλι. Για πρώτα με Το το κάνει... κεφάλι. Ανάποδα δεν το Πού πήγε? κάνει. Το κάνει ανάποδα, ναι. Ανάποδα δεν το κάνει. Ναι. Το κάνεις ανάποδα. Κανονικά πρέπει να παίζεις με το κεφάλι. Ναι. Ναι, ναι. Κεφάλι μπροστά, πού είσαι? Γίνεται, και να που τραβάς γίνεται το κεφάλι σου μπροστά. Και τα κεφάλια πάνω. Τα ποδάρια πάνω. Ναι, ναι. Ανάποδα. Γυρνάς δηλαδή, ξεκινά... Πώς βάζεις λίγο κάτω τα χέρια. Είναι ανάποδα. Ξεκινά να κοιτάς πίσω από τον ώμο σου, τον αριστερό. Ξεκινά να κοιτάς πίσω από τον ώμο σου. Κάνεις αυτό το πράγμα, έτσι. Με το πλάι δηλαδή. Τρίβεις εκεί πίσω. Αλλά ξέρεις τι, δοκίμασα από την άλλη πλευρά. Αυτό που κάνεις είναι ακόμα πιο δύσκολο. Εσύ πας να κάνεις front loop. Δεν είναι bug αυτό. Ναι, αλλά πας από τη λάθος πλευρά. Δοκίμασε, θα σου κάνουμε κύκλο αριστερόστροφο. Και μπες από τα... Ναι. Κάνε του αριστερές στροφές. Το φανάρι πρόσεχε που θα ανάψει. Το φανάρι. Που θα πάμε αριστερά. Πάμε. Αριστερά με τρέξω τώρα δεν γίνεται, να το κλείσω. Να το κλείσω, δεν πίνει το όχι. Δώσε, δώσε, θα περάσει. Δεν περνάει. Γιατί δεν πάει για αυτό θα την άλλη πάντα. Κατάλαβες. Ναι, ναι. Δεν πάει, πρέπει να πάμε. Γιατί θέλει. Το πάει και πίτα. Γιατί δεν τα πούμε. Πάλι ανάποδα το πήρε. Μπροστά. Πρέπει να ξεκινήσεις να πας από την άλλη πλευρά του κύματος. Την ώρα που πάω να τρέξω εγώ αριστερά, περνάει τη δεξιά μου. Μπράβο. Δεν γυρίζεις όλος, γυρίζεις με την πλάτη. Πώς θα το πω. Σαν να κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι. Δηλαδή το κεφάλι κάτω τα πόδια πάνω. Ναι, ναι. Κάτω πως θες. Τι θες να κάνουμε, παίρνω.
ματάκι πρέπει να κάνω οχτάρι εγώ και εσύ να περάσεις απέναντι. Κατάλαβες. Μπορείς να περάσεις απέναντι. Πρέπει να περάσεις απέναντι, ναι. Από εκεί προς τα εκεί θα πας, για να πετύχει. Τώρα που δεν θα στρίψω, να συνεχθούμε. Πάμε αριστερά, κύκλα αριστερά. Βγες εκεί, βγες εκεί. Εσύ αριστερά. Πάλι ανάποδα πήγε. Από εκεί πάμε. Ωραία, ωραία, το πήρε. Όχι, τώρα. Θέλει, ξέρεις. Είναι μονόπαντο το παιδί. Δηλαδή Προσπάθησε. με τις μπορώ να στριψω μετά. Όταν ξεκινάς, φύγε με τη μία δεξιά σου. Δηλαδή, ξέρεις, αντί να φύγεις εκεί, πήγε προς τα εκεί. Και μετά τίποτα. Δεν μπορείς να πας δεξιά, είπες. Θα σε κόψουμε εμείς. Αριστερά στρίβει. Εσύ πας αριστερά μαζί. Εσύ πρέπει να πας δεξιά. Μόλις εδώ και πάρεις ταχύτητα, θα του πω να στρίψει δεξιά, να σε κόψει και προσπάθησε να το κάνεις εκεί. Και μόνο μην βρεθείς μπροστά μου. Έτοιμος. Εντάξει, Άρα, θέση. με το που ξεκινήσεις πήγαινε δεξιά σου. Πάμε. Μπράβο. Ίσια. Spaceland. Με τη μούρκα. Αυτό το σκοτάει πιο πολύ απ' όλα. Έμπλεξε το κύμα και Έχει κάτι γράμματα από το κύμα. Έχουν σχεδιαστεί το κόμμα. Ήταν καλό. Εκεί που πήγαινε ξαφνικά εξαφανίστηκε. Τάγκ. Τι κάνε με νέκεται. Γιώργη κάνεις. Όχι. Το δοντά. Το γιακουμί. Γαμάτο. Γεια στο σκηνή. Το βράδυ μην κάνεις υπουργεία. Έλα, πού. Όπου κάτω χαμηλά είναι. Στη συζήτηση. Βάλε το σκηνή στο